Γεια σου μαγκές, Αγγιζουέτη εδώ πέρα. Και σήμερα θα παίξουμε ένα κλασικό από χαλαρό. Και θέλω να μου γράψετε στα σχόλια, γιατί είναι πολύ σημαντικό αυτό για μένα. Και λοιπόν, θέλω να μου πείτε, να πάρω κάποιο Evogun ή να πάρω Angelica και να συνδυάσω με skin. Για πείτε. Λοιπόν, τέλος πάντων, πάμε στο θέμα μας. Μισό δεκατήγες. Ναι. Και μπήκα στην Geek Team Prime, αλλά το πιο σίγουρο είναι ότι θα βγω. Θέλω βασικά το μεσημέρι μπορώ να βγω και τέλος πάντων. Πάρε, αλλάζουμε. Ποιος ξανακατεβαίνει τώρα πια. Τέλος πάντων, πάμε να κλείσουμε στο θέμα μας και θα δούμε. Και μαγκίες, κατέβασα. Δηλαδή έπαιζα από κανονικό, αλλά το βαρέθηκα και είμαι να παίξω από Max. Νεξτέρα κιόλας. Συγγνώμη. Τώρα απλά με λίγο άρσος. Όχι, εκεί όμως δεν θα πατάω. Παίζει να έχουμε κι άλλον Έλληνα. Νομίζω ξαναλέει δεν απαντάω, κάτι τέτοιο. Καλά ήρθα το κόμμα μου. Δεν φορόκλα! Ναι! Πρέπει να κάψω εδώ πέρα. Το πού? Θα πεθάνει από κύκλο. Ωραία. Μάγκες, άμα δεν ακούγεται καλά ο ήχος, συγχωρέστε με. Απλά πρέπει να παίξω και πρέπει να έχω και ίσως στο μικρόφωνο. Πάμε, θα παίξω με 3 δάχτυλα. Τρέχουμε μέσα στο σπίτι. Τα έχει πάνω. Πάνω εσύ, ψοφάς. Οπότε έχει πάνω άτομο. Όχι. Τώρα μην κάνει εδώ καμιά καμπέρα αυτός. Νάτος. Πώς με έφαγε εδώ. Ρε φίλε, μην πεθαίνετε. Τώρα άμα χάσουμε
Λογικά με εξαιρετικά το βίντεο θα βγει αρκετά μεγάλο. Αρκετά μεγάλο. 7-8 λεπτά θα είναι. Δεν θα είναι κάτι. Μπορώ από το πρωί με έχει πιάσει μια δίψα. Δεν μπορώ. Πόνο είναι εκεί. Ποιος μου άλλαξε sensitivity, ρε. Κάνεις. Είσαι βλάκας. Δεν έχω γλου, έλα! Χάσαμε ρε μπρο, δεν έχω ομάδα. Και εσύ, πώς να σώπτω. Ό,τι να γίνει, απλά είμαι εδώ. Ωραία. Κάνεις πολύ κάτω. Οπότε κάμπερα εδώ. Το έχει. Πω, δεν ξέρω, φοβάμαι μπορεί να χάσω. Γαμώ! Λοιπόν, μαγκές, θα καταφέραμε να το πάρουμε. Αλλά δεν πειράζει. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Και ετοιμαστείτε γιατί έρχονται βίντεο. Πάρα πολλά και καλά. Τα λέμε.